εκ μέρους του Διοικητικού Συμβουλίου της Πανελλήνιας Ομοσπονδίας Τραγικών Σωματείων Ελλάδας χαιρετίζουμε αυτή την εκδήλωση. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που το πρόσφατο γνωμοδοτικό συμβούλιο της Ομοσπονδίας μας αποφάσισε να δώσει το Πανελλήνιο Αντάμωμα Θρακών στο Σύλλογο Ευρετών Δράμας, και αυτό δείχνει μέσα από αυτή τη δυναμική αυτή εκδήλωση ότι δεν είναι τυχαίο που του εγκυστεύτηκε αυτή την κορυφαία εκδήλωση της Ομοσπονδίας μας. Θα χρειαστούν πολλές ώρες και μέρες εδώ στην Δράμα με τα στελέχη της Ομοσπονδίας, με τον Δήμαρχο, τον Αντιπεριφερειάρχη, με τους φορείς, με τους εκατοντάδες εθελοντές να υλοποιήσουμε αυτή την κορυφαία εκδήλωση όπου για 3 μέρες θα χτυπήσει η καρδιά του θρακικού ελληνισμού εδώ στην Δράμα. Σας εύχομαι υγεία, επιτυχία στο έργο σας και καλή δουλειά. Να είστε όλοι